λασμένος βγήκα. Κανείς δεν ένιωσε το πόνο, μα δεν πειράζει, έτσι είναι, τι να γίνει. Κι αν τους βοήθησα καλά λειτουργούς, θα τους αφήσω στο Θεό για να τους βρει. Θα τους αφήσω στο Θεό για να τους βρει. Ήταν όλα μια ψευδιά και μου δώσαν για αντάλλαγμα μίσος και αχαρίστια. Κανείς δεν ένιωσε το πόνο, μα δεν πειράζει, έτσι είναι, τι να γίνει. Κι αν τους βοήθησα καλά λειτουργούς, θα τους αφήσω στο Θεό για να τους κρίνει. Θα τους αφήσω στο Θεό